Έχουμε τη ζωή πολύ, έχουμε τη ζωή πολύ, πάρα πολύ αγαπήσει. Είτε δεν μαρίσουμε, είτε και μια στιγμή, είτε σωστή ευκαιρία, μιλάει το βημαρίσει. Έχουμε τη ζωή πολύ, πάρα πολύ αγαπήσει. Έχουμε τη ζωή πολύ, πάρα πολύ αγαπήσει. Συνάδελφοι, λίγο την προσοχή σας, να ενημερωθείτε όλοι όσοι είστε εδώ και να ενημερώσουμε και όσους δεν είναι εδώ. Είμαστε 10η μέρα στον δρόμο, βλέπετε, σεβόμαστε την κυβέρνηση, σεβόμαστε τους πάντες. Δεν μας υπολογίζουν. Έφτασε η ώρα. Από αύριο θα σκληραίνουμε και εμείς τη στάση μας. Όσο αυτοί δεν ακούν, θα σκληραίνουμε τη στάση μας. Αύριο 9 η ώρα, άπαντες, εδώ στον μπλόκο του Προμαχώνα. Μπράβο! Αγαπητοί αγρότες, ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας θα σας ανακοινώσω ότι πήραμε απόφαση από κοινού με τον Εμπορικό Σύλλογο, τον κύριο Παλίτη, την Τετάρτη να δώσουμε ένα στοίχημα, να κλείσουμε την αγορά. Η αγορά θα κλείσει και θα έρθουμε όλοι εδώ με τα επαγγελματικά μας αυτοκίνητα, με τα ιδιωτικά μας αυτοκίνητα, αλλά και κάποια λεωφορεία που πρέπει να πούνε. Η Ομοσπονδία δεν έχει χρήματα για να νοικιάσει λεωφορεία. Κάνω ένα κάλεσμα προς το όργανο εδώ πέρα του Προμαχώνα, αν μπορέσουν να βρεθούν λεωφορεία του ΧΤΕΛ για χορηγία ή ό,τι άλλο μπορούν να μπουν και 10 λεωφορεία στην Εθνική Τράπεζα, ώσπότε 10 η ώρα το πρωί να ξεκινήσουμε από τις 4 και 11 να είμαστε εδώ πέρα. Όλοι μαζί στον αγώνα, δεν μπορούμε να αντέξουμε άλλο. Η ελπίδα του κυρίου Τσίπρα που μας έδωσε και κάναμε το λάθος και ψηφίσαμε, τη χάσαμε. Πρέπει να το καταλάβουμε όλοι οι επαγγελματίες. Μην θέλουμε να εκμεταλλευτούμε τον αγώνα που κάνουν εδώ οι αγρότες. Οι αγρότες θα δικαιωθούν γιατί έχουν κότσια και θα καθίσουν και ένα μήνα εδώ στον Προμαχώνα. Ας αναλάβουμε την ευθύνη εμείς οι επαγγελματίες και οι έμποροι ότι πρέπει να κλείσουμε όχι μία μέρα τα μαγαζιά μας, αλλά μία εβδομάδα. Έτσι κι αλλιώς δεν έχουμε δουλειά. Και αγρότης χωρίς λεφτά, αγορά χωρίς δουλειά, πρέπει να καταλάβουμε όλοι. Και όταν λέμε ότι από αύριο σκληραίνουμε τη στάση μας, θα δούμε εικόνες του παρελθόντος. Όσο αυτοί δεν αλλάζουν στάση, θα τους μαλακώσουμε να αλλάξουν στάση.